εξάλλου είναι και το ελληνικό καμπαρέ αυτό. Γιατί εγώ κείμενο πολύ φαρμακερό μετά, έτσι. Και θα κόψει και ταξίδια. Λοιπόν, μακριά το θέαμα που λαμπρύνουν τα φώτα, την άγωνη ρήμα του κόλακος χνότα και σε πνεύμα επαρμένο που μιλά σε ανίκια και ανούσια γλώσσα. Στον ηγεμόνα που κυβερνά με τα πάθη του όχλου, το πλήθος που θέτει τα όρια του νόμου, τα πείματα που ενέδυσαν οι λαϊκότροποι θόγκοι, τα ονόματα των ποιητών χαμετυπούν στη γη οι λαϊκοί χορευτές και οι όχλοι. Στην ποιητίζουσα διδασκαλία που φιλολογεί, στη λόγια βομολογία που σεμνοτυφεί, στου ρήτορο στο πρώιμον ύφος που επιζητά την πειθό εις το δάνειον κύρος. Εις τον μέγατο ρητόρων συγγραφέαν, τον σοφολογιότατον καθηγητήν και προσφάτως βουλευτήν κύριον Ζουράριν, αφιερώνω το κάτωθεν επίγραμμα με χάριν. Μελέτα τον Κικέρονα, αλλά μακριά από την αγορά να στέκεις, έτσι τιμάς τους φίλους σου όταν δεν τους εκθέτεις. Σε περνά την επικαιρότητα.